Χαίρετε. Δεν σας παρατήρησα που μπήκατε, ήμουν απορροφημένος να προσποιούμε ότι διαβάζω αυτό το βιβλίο. Για ποιο λόγο είστε στο σπίτι μου? Ναι, οκ, το είπα άλλο στο βίντεο ότι είμαι βάρδος και γράφω ιστορίες, αλλά τέλος πάντων, καθίστε. Έχω να σας πω μια ιστορία για μια χώρα που η ανδρεία, ο ήλιος και ο ηρωισμός είναι τρία από τα βασικότερα δομικά της στοιχεία. Θα μιλήσουμε για μια ιστορία που έχει να κάνει με τον φόβο, που έχει να κάνει με το σκοτάδι, το φως και το αναπόφευκτο. Θα πάμε λοιπόν στην Καλιστέρα και θα μάθουμε, ή μάλλον θα αφηγηθούμε, την ιστορία του Anchor Flame. Όλα άρχισαν όταν... Καλώς ήρθατε στο κανάλι Ζάρια και Δράκη και καλώς ήρθατε στο one shot μας στην Καλιστέρα. Είμαι ο Παναγιώτης, είμαι ο DM σας και έχω μαζί μου μια εκλεκτή συντροφιά από φίλους, από άτομα που θα ήταν τόσο ωραίο να μπορούσα να τους δω μαζί με τους παίκτες από την Αλάνα 37 σε ένα long form campaign, το οποίο να λαμβάνει χώρα λίγο καιρό μετά από την Αλάνα 37. Τι ωραία που θα ήταν να το δω μετά τον Απρίλιο. Wink wink. Λοιπόν, καλώς ήρθατε παιδιά. Καλησπέρες. Εμένα, λογικά με θυμάστε, είμαι ο Νίκος, είχα παίξει και στο προηγούμενο one shot που είχαμε κάνει. Γνωστός και Καλώς σας βρήκα. Επιστήμονας, αλλά όχι σοφός. Τώρα εντάξει, έγιναν κάποιες ατυχίες. Κάνω quote δική σου ατάκα. Καλησπέρα. Είμαι ο Γιάννης, είμαι καινούργιος στο κανάλι. Με τον Παναγιώτη γνωριζόμαστε εδώ και 1,5 χρόνο και όταν με κάλεσε να έρθω να συμμετάσχω εδώ πέρα, πήδηξα στην ευκαιρία εννοείται. Έχω ξανακάνει DM μαζί του και ελπίζω ότι το σημερινό session θα είναι όσο καλό όσο ξέρω ότι θα κάνει. Εγώ, παιδιά, είμαι ο Παναγιώτης. Είχαμε γνωριστεί και στο προηγούμενο one shot που είχε γίνει. Από εκεί και έπειτα έχω μεγάλες προσδοκίες για τον DM. Πάντα κάνει φοβερά session. Το γνωρίζω εδώ και εγώ θυμάμαι πόσο. Και παίζουμε από την πρώτη στιγμή D&D. Μακάρι να μπορούσαμε να ανεβάσουμε και τα πρώτα που παίξαμε. Να είχαμε την ιδέα τότε. The Lost Archives. Ακριβώς. Αυτά από μένα. Με λένε Γιώργο. Γνωρίζω και εγώ τον Παναγιώτη όπως ο Γιάννης. Παίζουμε μαζί D&D ένα άλλο campaign. Τώρα κάνει εκείνος τον DM. Και ελπίζω να μπορείτε να μας ξαναδείτε κι εμάς. Οι δύο Δημήτριδες. Χαιρετήσω και εγώ την παρέα, να χαιρετήσω την ομάδα. Καταρχάς να ευχαριστήσω τον Παναγιώτη για την πρόσκληση. Η πρώτη φορά που έρχομαι και εγώ στο κανάλι. Μεγάλες προσδοκίες για σήμερα. Πρώτα απ' όλα να περάσουμε κι εμείς καλά. Και φυσικά όσοι μας βλέπουν. Και last but not least. Και εγώ Δημήτρης. Να περάσουμε καλά, δεν έχω κάτι να πω, εντάξει. Τέλεια. Λακωνικός. Σαν φιλόσοφος θα λέγει κανείς. Λοιπόν, ας μπούμε ευθύς αμέσως στην ιστορία μας. Βρισκόμαστε λίγους μήνες μετά τα γεγονότα που κλώνησαν την Αλγκόρα και έλαβαν χώρα στην Αλάνα 37. Δεν θα είμαστε στο ίδιο γνώριμο, κρύο και αφιλόξενο post-apocalyptic setting της Αλγκόρα. Θα πάμε στην γειτονική της χώρα, από την νότια πλευρά, την χώρα που ονομάζεται Καλιστέρα ή αλλιώς την χώρα της Ανδρείας και του Φωτός. Η Abyssal Sea, αυτή η ήπειρος που αποτελείται από χώρες νησιά, φημίζεται για το ότι η κάθε χώρα διαφέρει εξ ολοκλήρου. Κάθε χώρα έχει έναν saint, έναν άγιο, ο οποίος είναι ο ηγέτης και προστάτης της, έναν άγιο ο οποίος φέρει ένα κομμάτι της ιερής σφραγίδας που λέγεται πως προφυλάσσει από την κατάρα των Hollows. Όσοι έχετε δει το one shot της Αλάνας 37 θα έχετε καταλάβει λίγο τι είναι αυτό. Εν συντομία, για να μην σας κουράσω, τα Hollows είναι οι άνθρωποι οι οποίοι λόγω αυτής της κατάρας που υπάρχει, αφού πεθάνουν επανέρχονται ξανά στη ζωή σαν κενά και λύφη του εαυτού τους. Γι' αυτό ανά τις χώρες υπάρχουν διάφορες ονομασίες, husks, Hollows και λύφη, τσόφλια, οτιδήποτε μπορείτε να ακούσετε. Η Καλιστέρα είναι η μοναδική χώρα που δεν έχει καθόλου Hollows. Και αυτό γιατί, σε αντίθεση με τις υπόλοιπες χώρες που δεν το τηρούν και ιδιαίτερα, η Καλιστέρα αξιοποιεί τους ιερούς φάρους της, τους φάρους προστασίας, οι οποίοι σκορπίζουν το φως που έδωσε στην ανθρωπότητα ο θεός του ήλιου, ο Ίελας, και
Ο Saint Αστέριος, έχει και ελέγχει, χάρη στη σφραγίδα του, τις δυνάμεις του ηλίου. Αυτή η χώρα λοιπόν αποτελεί τον ακρογωνιαίο λίθο της Abyssal Sea, καθώς κρατάει με το φως της, με την Anchor Flame, τον μεγαλύτερο φάρο που υπάρχει στην Ήπειρο, κρατάει όσο μπορεί την κατάρα υπό περιορισμό και τα πλάσματα και τους τρόμους που βρίσκονται στη θάλασσα να συνεχίζουν τον αιώνιο λίθαργό τους. Κάθε καλοκαίρι, την ημέρα του θερινού ηλιοστασίου, η Εκαλιστέρα γιορτάζει και η πρωτεύουσά της, ο λιμένας Ελίνθια, διοργανώνει αγώνες, τους γνωστούς ηλιακούς αγώνες, όπου πολεμιστές και από την Καλιστέρα αλλά και από τις υπόλοιπες χώρες έρχονται για να διαγωνιστούν, να αποδείξουν την ανδρεία τους και να λάβουν την ύψιστη των τιμών. Να πάρουν στα χέρια τους το ιερό κάρβουνο, το οποίο ο Saint Αστέριος θα φωτίσει με τη μαγεία του και θα τοποθετηθεί στην Anchor Flame για να αναζωπυρωθεί ξανά εκ νέου για άλλο ένα έτος η φλόγα. Πάμε λοιπόν μέσα στην πόλη. Ο κόσμος βρίσκεται εν μέσω εορτασμών. Τα πάντα είναι εύθυμα, βάρδια από εδώ και από εκεί παίζουν από αργές και μελαγχολικές μουσικές για τους πιο ρομαντικούς, για τους ποιητές της Υπήρου που θέλουν να έρθουν και να γράψουν, να απαγγείλουν ιστορίες ανδρισμού και ηρωισμού και γενναιότητας, μέχρι και πολύ πιο ξέφρενους γρήγορους ρυθμούς που προκαλούν φρενήρες χορευτικές φιγούρες σε όποιον τους ακούει και κάνουν τον κόσμο να διασκεδάζει, τον ίνο να ρέει άφθονος και τα φαγοπότια να μην τελειώνουν ποτέ. Άλλωστε, η Καλιστέρα είναι γνωστή για το γεγονός ότι δεν νυχτώνει ποτέ. Οι εκατοντάδες κολόνες αγάλματα ηρώων που βαστάζουν φανάρια και πυρσούς μένουν πάντα αναμένοι και φωταγωγούν όλους τους δρόμους. Οι στρατηγικά τοποθετημένοι καθρέφτες αντανακλούν διαρκώς το φως του κεντρικού φάρου σε όλη την πρωτεύουσα αλλά και στις γύρω περιοχές, με αποτέλεσμα η Ελίνθια να μην κοιμάται ποτέ. Πάμε όμως λίγο πιο μέσα. Πάμε εντός της αρένας. Ο κόσμος έχει μαζευτεί, το πλήθος έχει ήδη απολαύσει 4 επικές μάχες, 4 επικές μάχες όπου συνολικά τουλάχιστον 500 γενναίοι πολεμιστές και πολεμίστριες κονταροχτυπήθηκαν, ο καθένας με το δικό του τρόπο, με το δικό του μέσο, μέχρι να μείνουν λίγοι και εκλεκτοί. Αυτή τη στιγμή 12 συνολικά μαχητές περνάνε στη δεύτερη φάση των αγωνισμάτων και εμείς θα δούμε ένα από τα κελιά παύλα παρασκήνια αυτής της αρένας, όπου έχουμε 7 φίλους. Ας ξεκινήσουμε με τη σειρά που σας βλέπω εδώ στο Discord. Νίκο, θα ήθελα να μας περιγράψεις τι βλέπουν οι υπόλοιποι μέσα στην θαλπορία αυτού του κελιού. Εννοείται, αγαπητέ μου DM, εννοείται. Λοιπόν, βλέπετε έναν σχετικά περίεργο χαρακτήρα. Μοιάζει λίγο με Tiefling, αλλά δεν έχετε ξαναδεί τέτοιο είδους Tiefling γιατί είναι μοβ. Και εκτός από ότι είναι μοβ, είναι και fluffy. Είναι σαν να είναι γάτα χωρίς να είναι γάτα. Και το πιο χαρακτηριστικό που έχει πάνω αυτός ο χαρακτήρας είναι την ουρά. Που η ουρά είναι αρκετά μακριά και στο τέλος τελειώνει σε ένα αστέρι. Δεν έχει τίποτα άλλο περίεργο πάνω του, φορά είναι ντυμένη απλοϊκά. Θα έλεγε κάποιος τι κάνει εδώ πέρα αυτός ο χαρακτήρας. Είναι πιο πολύ σαν να έχει πάει για ένα πικνίκ παρά να έχει έρθει σε μια αρένα μάχη. Τώρα γιατί είναι εδώ πέρα ούτε η ίδια ξέρει. Μπορεί να χάθει. Κοιτάς λοιπόν τριγύρω σου, παρατηρείς διάφορες φυσιογνωμίες. Γιώργο, θα ήθελες να μας πεις τι βλέπει αυτή η κοπέλα καθώς σαρώνει με το βλέμμα της στο κελί? Βλέπει ένα μεγαλόσωμο ορκ χρώματος πράσινο με κοφτερούς κοινόδοντες να προεξέχουν από τα δόντια του από το κάτω σαγόνι. Το παράξενο σε αυτό το όρκο πως είναι γεμάτο τατουάζ, το σώμα του είναι γεμάτο τατουάζ μέχρι τα μανίκια. Έχει μακριά μαύρα μαλλιά με μια ωραία κόκκινη μπαντάνα να τα μαζεύει και φοράει απλά ρούχα. Κατηρεί την κοπελιά γιατί του θυμίζει κάποιον που είχε δει. Δεν ξέρω γιατί δεν μιλάει, μπορεί να ντρέπεται να μιλήσουμε πιο μετά. Τι θα έκανε ο φίλος μας ο Ορκ?
Στο παρόν τώρα ο Όρκ έχει βρει έναν τυπά. Επειδή έχασε θα του πει έλα που δεν έχασε, θα σου κάνω ένα και γάμο το τατουάζ. Ο χαρακτήρας μου έχει ένα μαγαζί με τατουάζ. Τώρα έχει φύγει λίγο από εκεί πέρα που ήταν, από την Αλγκόρα. Επειδή στην πόλη που ήταν έμεινε μόνο το μαγαζί του και δεν έχει πελατεία, και οπότε το έτρεξε μέχρι εδώ πέρα και χτυπάει λίγο τον φίλο μας που έχασε με μια επιδεξιότητα. Ο φίλος μας που έχασε ρουλιάζει από τον πόνο. Τέλεια, καθώς horrors beyond comprehension συμβαίνουν μπροστά σας μεταξύ αυτού του orc τύπου και του καημένου half-elf τύπου που έχασε στη μάχη, λίγο παραδίπλα, Γιάννη, θα ήθελες να μας πεις τι παρατηρούμε? Βεβαίως. Βλέποντας και ακούγοντας αυτές τις κραυγές πόνου να γεμίζουν το δωμάτιο, λίγο πιο δίπλα ένας κένταβρος κάθεται και φτιάχνει το τόξο του. Τα ένα-δύο να είναι όντως ο εξοπλισμός, δηλαδή την εντέρεια, για να είναι έτοιμος να διαγωνιστεί. Δεν έχει κάτι το πολύ περίεργο, είναι απλά ένας κένταβρος για αυτούς που θα έβρισκε κανείς. Πάω κοντά να του δώσω ένα καρότο. Καθώς λοιπόν αυτή η τύφλιν κοπέλα σε πλησιάζει, εσύ την αναγνωρίζεις, φίλε Γιάννη. Ήτανε μία από τις πολλές και πολλούς πολεμιστές που παλεύατε στον ίδιο αγώνα. Την θυμάσαι πως ήταν πολύ γρήγορη, η προσοχή της τραβιόταν από τα πιο άκυρα πράγματα. Σπαθί που έρχεται να με χτυπήσει, αδιάφορο. Ένα μικρό μολυντεράκι που τρέχει, ό,τι πιο σημαντικό στο σύμπαν. Οπότε σου είχε τραβήξει λίγο την προσοχή, έτσι όπως παλεύατε, δεν είχε τύχει να την πλησιάσεις και να αλληλεπιδράσεις μαζί της. Οπότε τώρα τη βλέπεις ότι έχετε προς το μέρος σου. Καρότο. Δεν είμαι άλογο. Βλέπεις την έκφραση μου ότι δεν έχω ιδέα για τι πράγμα μιλάς. Εγώ βλέπω άλογο. Είσαι σίγουρος? 1000%. Για να το λες κάθαξε. Και σου δίνω την ουρά μου. Ελιάνα Στάρφιλ, χάρηκα. Ζέφυρος. Χάρηκα. Δεν της πιάνω την ουρά αν αυτό θέλει. Εγώ περιμένω εκεί μέχρι να πιάσει την ουρά, αλλιώς δεν φεύγω. Θα περιμένει σε χώρους βέστο. Και καθώς αυτή η υπέροχη και αμήχανη σκηνή, όπου ένας κένταβρος κοιτάει ένα tiefling που του έχει προτείνει την ουρά του ώστε να κάνουν χειραψία και εκείνος for the love of God δεν την ακουμπάει, η κάμερα μας κάνει ένα μικρό shift παραδίπλα, όπου Δημήτρη θέλεις να μας πεις τι βλέπουμε? Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε είναι το εξής. Βλέπετε τη φιγούρα ενός, θα μπορούσε να είναι από κάποιο άγαλμα του Μικελάντζελο, θα μπορούσε να είναι ένα σκούρο στην αρχαία Ελλάδα. Βλέπετε έναν άντρα αρκετά ψηλό, πολύ γραμμωμένο, πολύ γυμνασμένο, με μακριά μαλλιά, μακριά καφετή μαλλιά, ας το πούμε, ο οποίος απλά περιμένει να περάσει ο χρόνος στο κελί του, χωρίς να ενοχλεί ιδιαίτερα κάποιον. Φαίνεται από την πανοπλία του ότι είναι άνθρωπος που έχει πολεμήσει, φαίνονται κάποια διακριτικά πάνω του και συνεχίζει, όρθιος φυσικά σε μια αγωνία, να περιμένει τη σειρά του. Να ακουστεί το όνομά του. Τα χέρια σταυρωμένα και προς τα πίσω. Η πλάτη στον τοίχο, ξέρω εγώ, και τα χέρια σταυρωμένα. Ναι, κάπως έτσι. Εσύ λοιπόν παρατηρείς τον τατουατζή να βαράει με επιδεξιότητα χασάπι ένα τατουάζ πάνω σε ένα καημένο half-elf και αναγνωρίζεις τον άνδρα που έχεις απέναντί σου. Είχατε παλέψει στην ίδια μάχη εσείς οι δύο. Τον είχες δει να πολεμάει αρκετά γενναία, στο βαθμό που δεν ξέρεις αν είναι πάρα πολύ γενναίος ή αν απλά δεν νοιάζεται για τίποτα. Οι πολεμικές του ικανότητες είναι ίσως πιο τρομακτικές από τις εικαστικές του ικανότητες. Είναι ένας άξιος αντίπαλος. Σε ποια μάχη τον είχα δει να παλεύει ή γενικά σας, έχουμε πάλι? Όλοι σας που είστε εδώ, στο group. είχατε παλέψει σε μία από τις 4 μάχες που είχαν γίνει. Όπου είχε και 50 άτομα η καθεμία, από τα 200 που είχαν έρθει περίπου. Στη μάχη που ήσουν εσύ, ήταν και ο Ορκ που είστε τώρα μαζί στο κελί. Δηλαδή δεν ήσασταν όλοι στην ίδια μάχη. Οπότε τον αναγνωρίζετε, παιδί μου, και εκεί άντε να είχατε συγκρουστεί 1-2 φορές, αλλά τώρα μέσα στο χαμό, μέσα στο πλήθος και αυτά, είχαν χωριστεί πάλι οι δρόμοι σας. Οπότε δεν είχατε κόνταρο χτυπηθεί άσχημα. Παρ' όλα αυτά δεν τον καταλάβαινα.
οποιοσδήποτε μπορούσε να κουνήσει μια λεπίδα ή να κινηθεί στη μάχη λίγο πιο επιδέξια θα τον καταλάβαινε νομίζω. Οπότε παρακολουθώ λίγο τις κινήσεις του. Κρίνοντας από το πώς φέρθηκε στο Half-Elf, δεν μπορώ να καταλάβει αν είναι δεξιοτέχνης ή απλά είναι ομή δύναμη. Μπορεί και τα δύο. Θα έκανες τίποτα, θα τον προσέγγιζες ή θα καθόσουν στοικά να περιμένεις? Λοιπόν, όχι, κοντά μου είναι. Θα τον πλησίαζα και το πρώτο που θα σου πω είναι φαινόσου να ξέρεις τι κάνεις εκεί έξω. Εννοείται πως ήξερε τι έκανε εκεί έξω. Έχει εμπειρία Σφίκας. Το πρόσωπό σου δεν μου είναι κάτι γνώριμο. Είσαι από τα μέρη μας. Σφίκας έρχεται από Αλγκόρα. Από πολύ ονόματι Crovan's Gate. Θα την ήξερα. Ρίξε με ένα history check. Και αυτό είναι και το πρώτο role του game. Yay! Let's go! Χειροκροτώ, αλλά δεν το πιάνει δυστυχώς στο μικρόφωνο, Περίμενε, οπότε κάτσε. υπεύθυνο χειροκρότησε. Το έχουμε στο soundboard, περίμενε. Όχι, ναι. Και ξεκινάμε με ένα 16. Τέλειο. Λοιπόν, καταρχάς με το που σου λέει Αλγκόρα, μέσα στο κεφάλι σου κλειδώνουν πράγματα. Γιατί τον βλέπεις ότι κρατάει αυτό το περίεργο μηχάνημα με το οποίο κάνει το τατουάζ στον άντρα και συνειδητοποιείς ότι αυτό το πράγμα 100% δεν είναι από εδώ. Είναι τεχνολογία που η Καλιστέρα δεν έχει. Είναι σίγουρα από κάπου αλλού. Και τώρα έτσι σκληροτράχυλος με τατουάζ και τεχνολογία σου λέει Αλγκόρα και κατευθείαν κολλάει. Τώρα, Crovan's Gate παίζει κάποια στιγμή στα νιάτα σου, ρε παιδί μου, όταν διάβαζες για ιστορία, γεωγραφία ή οτιδήποτε άλλο ή για σπουδαίες μάχες που μπορεί να είχαν συμβεί, είχες πετύχει το όνομα Crovan's Gate σαν μια πόλη που ήταν στο νότιο προς μεσαίο τμήμα της Αλγκόρα και εκεί πέρα υπήρχε κάποιο είδους λατομείο, κάτι κάνανε εξόριξη. Αλλά μέχρι εκεί φτάνει η γνώση σου. Οκ. Πάντα χαίρομαι να γνωρίζω πολεμιστές και από άλλα μέρη. Εύχομαι να τα πούμε και στο πεδίο. Και θα κουνηθώ πάλι λίγο μπροστά. Καθώς ξαναπαίνεις τη θέση σου στον τοίχο και ο Σφίκας συνεχίζει να βαράει το τατουάζ, Δημήτρη, θες να μας πεις τι βλέπουμε? Καταρχάς να κάνω μια παραδοχή ότι ο χαρακτήρας μου είναι πολύ φιλοσοφημένος, σκεπτικός, ξέρει πολύ αυτά που λέει, αλλά εγώ ίδιος δεν είμαι. Οπότε ναι, υπάρχει μια δυσκολία εκεί πέρα. Λοιπόν, όλος περιέργως, ο χαρακτήρας μου καταρχάς δεν έχει επηρεαστεί πολύ από τη μάχη. Το κύριο όπλο του είναι ο διάλογος και γι' αυτό είτε κατάφερε να πείσει τους υπόλοιπους να μην τον εχθρέψουν τέλος πάντων, τη μαχήσουνε, θα έλεγε κάποιος ότι κατά λάθος έφτασε εκεί που έφτασε. Φανταστείτε έναν αρχαίο φιλόσοφο τέλος πάντων, έχουν αρχίσει να γκριζαίνουν κάπως τα μαλλιά του, με τον χιτώνα του, με τρίο αναστήματος, γυμνασμένος, γιατί πιστεύει στην νους υγιής εν σώματι υγιή παρακαλώ. Αυτά. Εσύ λοιπόν κάθεσαι ανάμεσα στους υπόλοιπους και στοχάζεσαι, ρε παιδί μου, και αναγνωρίζεις δύο φυσιογνωμίες από την δική σου μάχη. Η μία είναι η φυσιογνωμία του Παναγιώτη, που Παναγιώτη θα να μας ρίξεις και εσύ μία περιγραφή. Λοιπόν, βλέπετε το εξής. Βλέπετε ένα ογκώδοτυπα. Αυτή τη στιγμή είναι καλυμμένος, έχει ένα πράσινο χιτόνιο με χρυσές λεπτομέρειες. Η κάθε στην άκρη είναι γονατισμένος, πώς είναι εγώ το προσφέρει κάποιος, έτσι ακριβώς. Και με το grey sword του πιασμένο, βασικά με την μύτη προς τα κάτω και στηρίζεται σε αυτό. Δεν βλέπετε πολλά πράγματα, αλλά παρατηρείτε το εξής. Είναι ανθρωπόμορφος, αλλά δεν είναι άνθρωπος. Παρατηρείτε μια πράσινη μούρη, η οποία έχει τα χαρακτηριστικά Dragonborn θα λέγει κανείς, δράκου, χελώνας, δεν καταλαβαίνετε ακριβώς, γιατί είναι καημένο και την κουκούλα. Και γενικά είναι πολύ ογκώδης, που είναι λίγο περίεργο το σχήμα. Αυτό. Οπότε, το πρώτο άτομο που παρατηρείς είναι αυτός ο ογκώδης πολεμιστής με το σπαθί του καρφωμένο. Εντελώς αντίθετα από την προηγούμενη περιγραφή, το δεύτερο άτομο που παρατηρείς είναι ένας χεράκος, ο οποίος καταρχάς του λείπει το αριστερό του χέρι. Καταλαβαίνεις ότι στα νιάτα του πρέπει να ήταν πολύ πιο δυνατός και ρωμαλαίος. Τώρα και λόγω ηλικίας και ίσως λόγω ατυχών συμβάντων στη ζωή του
φαίνεται ότι έχει ατροφήσει ελαφρά. Το βλέμμα του είναι κουρασμένο, παρόλα αυτά δείχνει μια σπιρτάδα, δείχνει μια αποφασιστικότητα. Δίπλα του ξεκουράζεται ένα δόρυ, το οποίο τον είχε δει να το χρησιμοποιεί παραδόξως πολύ επιδέξια μέσα στη μάχη, με σεβασμό όμως πάντα. Έχει μακριά μαλλιά ψιλοξανθά που έχουν αρχίσει να ασπρίζουν και αυτός κάθεται στοικά σε ένα από τα παγκάκια που έχει εκεί πέρα για να ξεκουράζονται και αυτή τη στιγμή χαλαρώνει και αναμένει την επικείμενη μάχη. Θα ήθελα να πεις λοιπόν, Δημήτρη, τι κάνει ο χαρακτήρας σου. Σκέφτεται αν αξίζει να χρησιμοποιήσει silence για να σταματήσει να ακούει την Ελιάνα να μιλάει. Αλλά σέβεται τους υπόλοιπους και δεν προβαίνει σε αυτή την ενέργεια. Γελάει λίγο με την ηρωνία ότι το ένα πλάσμα έχει σχήμα λόγου, το άλλο φέρνει την... άλλος έχει το όνομα, άλλος έχει τη χάρη. Θα προσέγγιζες κάποιον ή θα καθόσουν ήρεμος? Θα συλλογιζόμουν, δεν είναι ανάγκη για πολλά. Αυτή τη στιγμή. Εσύ από την άλλη μεριά, Παναγιώτη, τι θα έκανες? Αφού τελείωνα την προσευχή μου, θα σηκωνόμουν. Φαντάζομαι έφτανε η ώρα για τον επόμενο γύρο. Σιγά πλησιάζει. Και θα έβγαζα και το μαδί που φορούσα και θα βλέπατε μια τεράστια χελώνα εμφανίζει μπροστά σας, η οποία δεν φοράει παραδόξως καμία πανοπλία. Βλέπετε απλά ένα χρυσό περιβραχιόνιο στο αριστερό χέρι και το grey sword, το οποίο είναι χρυσό με λεπτομέρειες. Μια χελώνα. Άρα εσύ, Ελιάνα, στρέφεις την προσοχή σου από τον όχι άλλο φίλο σου στον ναι χελώνα. Τον ναι χελώνα. Όχι άλογο, τρώνε χελώνα. Θες να ξέρω εγώ, μικρή. Ή αδοκίμασε και εκεί το καρότο, μπας και βρεις καλύτερη τύχη. Αυτό θα κάνω, που δεν μας καταδέχεστε και δεν περιμένω να μου απαντήσει κάτι πίσω, έχω φύγει ήδη και ψάχνω στην τσάντα μου να δεν έχω μαρούλι. Λοιπόν, εγώ πως τη βλέπω να φεύγει, σηκώνω το κεφάλι μου εκεί πέρα προς μία ήσυχη προσευχή και να ευχαριστώ στους θεούς που με ελπίθηκαν. Αλλά ξέρεις τι απόσταση έχω από εκεί που είμαι μέχρι εκεί που είναι Η χελώνα. ο χελώνος μου. Ναι. Δεν είναι μεγάλο δωμάτιο, δηλαδή ξέρεις, από τείχο σε τείχο να είναι 4 μέτρα, 5. Είναι φαρδί όμως. Είναι φαρδί. Ωραία. Ξέρεις τι, επειδή λογικά θα είναι κόσμος και θα είναι στις άλλες γωνίες ή μπορεί να είναι όλο και κάποιος θα είναι μπροστά μου ή ξέρεις τι, είναι πράγματα. Βαριέμαι να περπατήσω. Οπότε απλώς κάνω teleport δίπλα στη χελώνα. Οπότε εσύ, Παναγιώτη, ξαφνικά βλέπεις αυτή την κοπέλα να κάνει ένα τσουπ και να εμφανίζεται δίπλα σου. Και εμφανίζεται μέσα από ένα καπνό από glitter. Καλησπέρα, Μαρούλι. Τι κοιτάω? Κοιτάω το μαρούλι. Το καθαρίζω λίγο από το glitter. Φρέσκο είναι. Προτιμώ το κρέας. Καλά. Ελιάνα Στάρφελ και δίνω την ουρά. Χάρηκα. Κράτος. Χάρηκα κι εγώ. Και είδαν το χέρι μου. Είδες, έτσι είναι ο φυσιολογικός κόσμος. Ακουμπάει τις χειραψίες, εντάξει. Φωνάζοντας προς το άλλο. Το όνομα χειραψία περιλαμβάνει χέρια. Κανείς δεν μιλάει για ουρές σε χειραψίες. Έχω 3 χέρια. 1-2 και κουνάει και το κόνο. 1-2 και την ουρά μου. Έχεις πρόβλημα? Καθώς κάνω φασαρία, θέλω να ουρλιάξει το half-elf. Δεν βλέπετε να κάνετε κάποιος ασχολείται με λίγη καλλιτεχνική βοήθεια. Σπίκας δεν μπορεί να κάνει δουλειά του. Εσύ, Φέλια, παιδί μου, σταμάτα πια. Κάνουμε δουλειά μας. Και συνεχίζει να φτιάχνει το half-elf. Σε αποκάλεσε με ένα άλλο όνομα, δεν σε είπε Ελιάνα, σε αποκάλεσε Φίλια. Μάλλον με μπερδεύεις με κάποια, το όνομα μου είναι Λιάννα, χάρηκα. Και πόση απόσταση έχουμε? Λίγα μέτρα, κοντά είσαι στο ίδιο δωμάτιο. Ωραία. Η ουρά μου πλησιάζει προς τα εκεί, αλλά εγώ δεν πλησιάζω προς τα εκεί. Χάρηκα. Που ξανασυστηθεί. Δεν χάρηκα. Σπίκας ξαναχάρηκε. Και σου πιάνει την ουρά και σου δείχνει να πάει παρακάτω. Σε χειραψία. Παρακαλούσα πολύ το όρκ να έπιανε την ουρά και να τη σήκουνε ψηλά. Να κρέμονταν από την ουρά του το πλάσμα. Να δείξει την ουρά και να ξεκινήσει να κάνει τα τουάζα πάνω. Όχι, μη. Μη φοβάσαι. Για να μάζα δίνεις την ουρά σου και δεν πρέπει. Καλώς, μαζεύω ξανά την ουρά μου. Σε αυτή τη φάση
σας ακούτε τη φωνή του άντρα που κάθεται πίσω να σας κοιτάει και να λέει «Συγγνώμη αν ενοχλώ. Μήπως κάποιος από εσάς έχει κάποιο φλασκί με νερό?» Έχω. Και σηκώνω. Σφίκας ήρθε καλησπέρα και βρήκε Ολύμπιο νερό. Όχι, δεν το είπα. Θεϊκό και Ολύμπιο τολμώ να πω. Hashtag ad. Πάλι ένα inspiration. Δεν το είπε. Όχι, το είπε. Του δίνω λίγο νερό. Τον βλέπεις, σου σηκώνεται ρε παιδί μου, πηγαίνει σχετικά κουρασμένα προς το μέρος σου. Παίρνει το νερό ρε παιδί μου, καταλαβαίνετε οι υπόλοιποι, αν τον παρατηρείτε και έχετε καλό passive insight, ας το πούμε έτσι. Πίνει σαν ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να το αδειάσει με μία γουλιά όλο, αλλά επειδή καταλαβαίνει ότι δεν είναι δικό του και δεν είναι και σωστό, σφίγγεται να πιει όσο πρέπει. Και όταν το δίνει πίσω δεν έχει ξεδιψάσει εντελώς, παρ' όλα αυτά σου ξαναπασάρει το φλασί και σου λέει «Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, το εκτιμώ. Δεν είναι συχνό φαινόμενο στους αγώνες τέτοιου είδους προσφορά». Να σε καλά. Σφίκας έχει μεγάλη καρδιά. Όπως μεγάλη, αλλά τώρα καλύπτεται από μεγάλη σφίκα. Σφίκα. Στην καρδιά του. Μην βλέπεις σφίκα μεγάλη, αλλά καρδιά ακόμα μεγάλη. Θα συμφωνήσω με τον μεγαλόσωμο φίλο μας εδώ πέρα. Η καλοσύνη ανάμεσα στους διαγωνιζόμενους δεν θα έπρεπε να είναι κάτι σπάνιο. Και του πασάρω κι εγώ μια δικιά μου καντίνα με νερό. Σε βλέπω διψάς ακόμα. Τον βλέπεις γελάει, ξέρεις αυτό το λίγο αμήχανο χαμόγελο ευγνωμοσύνης ρε παιδί μου. Με λένε Ζέφυρο. Εσύ ποιος είσαι? Σου δίνει το χέρι του. Ίκαρος. Και θα ήθελα όποιος από εσάς είναι από την Καλιστέρα να μου ρίξει ένα history. Έσπι history. Πανάθεμας. Το φοβό. Καλός. Ωραία να ρίξω το history μου. Ωραία, είναι 21. Υπέροχο. Το- Το 9 Κι- περνάει. 14. 14. Ήρθε το πρώτο natural 20, αλλά έχω μείον ένα που ήταν 19. 19. Αλλή μόνο. 9. Όσοι φέρανε από 7 έως 12, κάπου το έχει πάρει ταυτί του το όνομα Ίκαρος, αλλά παίζει να έχουν ονομάσει μια οδό έτσι. Δεν είστε όμως σίγουροι, θα μπορούσε. Α, ναι. Η γνωστή Ικάρια οδός. Γελάει λίγο όταν το λες αυτό. Όσοι όμως φέρατε από 12 και πάνω, ξέρετε ποιος είναι αυτός ο άνδρας. Τουλάχιστον ποιος ήτανε. Ο Ίκαρος ήταν ένας πολυετής πρωταθλητής των ηλιακών αγώνων. Στα νιάτα του πρέπει να είχε ανάψει τον φάρο 4 φορές, 5. Επί Wow. χρόνια κέρδιζε συνεχώς, είχαν στήσει ανδριάδες για εκείνον, ήταν πάρα πολύ αγαπητός από τον κόσμο, τον είχαν όλοι στα όπα. Το θέμα είναι, και εδώ είναι που μόνο οι πιο ψηλότεροι στο history θα το γνωρίζανε, από 17 και πάνω, κάποια στιγμή ο Ίκαρος είχε κάνει ένα μεγάλο ταξίδι στη θάλασσα. Κάτι πρέπει να πήγε να αντιμετωπίσει μαζί με το στρατό της Καλιστέρας για εμπορικούς λόγους. Δεν είστε σίγουροι για ποιον λόγο είχε πάει. Το θέμα είναι ότι δέχθηκαν πολύ σφοδρή επίθεση. Τα πράγματα πήγανε πάρα πολύ λάθος και εκεί έχασε το χέρι του. Χάνοντας το χέρι του, δεν ήταν προφανώς ο άνδρας που ήταν πριν. Υστερούσε, όσο καλός και να είσαι. Και αυτός πολεμούσε με δόρυ. Ξέρεις, το δόρυ το κρατάς με 2 χέρια για να κάνεις και τους ελιμούς. Με το ένα χέρι υστερούσε, παρόλα αυτά δεν το βάλε ποτέ κάτω. Ο κόσμος όμως σιγά σιγά έχασε την αγάπη και το θαυμασμό που είχαν για αυτόν. Τώρα περισσότερο τον αντιμετωπίζουν ως ένας ξεπεσμένος πάλε ποτέ ήρωας που ακόμα το παλεύει χωρίς λόγο, αλλά έχει χάσει τη λάμψη του, έχει χάσει το δόξα του, τα πάντα όλα. Ο Ίκαρος, ο γνωστός πρωταθλητής των ηλιακών αγώνων. Πρώην πρωταθλητής. Πρώην ξεπρώην. Η δόξα και η τιμή του νικητή εδώ μέσα δεν χάνονται ποτέ. Τιμή μου. Και του δίνω το χέρι μου πάλι. Ξανασφίγγει τη χειραψία σου και σου λέει αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα που πιστεύω ότι ο κύριος Ισοκράτης, και δείχνει τον χαρακτήρα του Δημήτρη που κάθεται πιο πέρα, όντας ειδήμων στον τομέα της φιλοσοφίας, θα ήταν πιο αρμόδιος να απαντήσει.
Δεν πιστεύω πως η τιμή χάνεται. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος πάβει να την αναγνωρίζει. Και η ερώτηση είναι αν κανείς δεν είναι εκεί για να αναγνωρίσει, να δει κάτι. Αυτό το κάτι υπάρχει ακόμα? Είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Δυστυχώς δεν έχω μια καλή απάντηση να σου δώσω. Τα γεγονότα μιλάνε από μόνα τους. Το ότι δεν αναγνωρίζουν το ύψος και το μέγεθος της προσφοράς του Ίκαρου μιλάει περισσότερο για τον ξεπεσμό της σημερινής κοινωνίας παρά για τις ικανότητες του Ίκαρου. Πιστεύω ο χρόνος θα είναι δίκαιος κριτής. Βρίσκω παρηγοριά στα λόγια σας, κύριε Σοκράτη. Τελικά όντως είχαν δίκιο για εσάς. Χαίρομαι που θα συναγωνιστώ μαζί σας. Και σου δίνει το χέρι του. Μεγάλη τιμή μου να με θεωρήσει ίσο. Λοιπόν, πάρε και εσένα inspiration. Δεν το κατάλαβα το λογοπαίγνιο. Ισοκράτης. Ισοκράτης. Θα ήθελα να μην το είχα καταλάβει αυτό το λογοπαίγνιο. Περίμενε, κάτσε, πρέπει να βγει και αυτό. Τέλεια. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση, ρε παιδί μου, καθώς υπάρχουν έτσι οι αμοιβαίες φιλοφρονήσεις και αποτιμήσεις σεβασμού ανάμεσα στους συναθλητές, η πόρτα ανοίγει και μπροστά σας εμφανίζεται ένας άνδρας που τον ξέρετε όλοι σας. Μπροστά σας μπαίνει ο Δαμών. Ο Δαμών είναι ένας γυρεός πολεμιστής, ίσως λίγο μεγαλύτερος ηλικιακά, αλλά λιγότερο ταλαιπωρημένος εμφανισιακά από τον Ίκαρο, ο οποίος ήταν για πολλά χρόνια πρωταθλητής, ήταν έτσι αρκετά χαρισματικός και πλέον έχει αναλάβει χρέη εκφωνητή και σχολιαστή των αγώνων. Έχει έρθει πιο κοντά στον Saint και έχει μπει στην ομάδα του που βοηθάνε στη διοργάνωση και μπαίνει μέσα μαζί με κάποιες γυναίκες γραφιάδες από πίσω που έρχονται, ρε παιδί μου, με συμβόλαια κτλ. Και σας λέει: Χαίρετε. Λοιπόν, να μπούμε γρήγορα στο ψητό. Σε λίγο ξεκινάμε. Είστε όλοι εδώ, μετρήστε τους, στέλνει και τις άλλες. Τον βλέπετε εντωμεταξύ ότι το μάτι του παίζει πολύ γρήγορα από τον ένα στον άλλον, δεν στέκεται δευτερόλεπτο να κοιτάξει. Βιάζεται, είναι αυτό το στυλ του, δεν ενδιαφέρεται για εσάς, κανείς δεν ξέρει. Και λέει: Λοιπόν, ακούστε τι θα γίνει, θα ξεκινήσω εγώ να προσφωνώ, θα ανοίξουν οι πόρτες, μην κάνετε κανένα αστείο και βγείτε. Θα πούμε το όνομά σας και θέλω θεατρικότητα, θέλω πόζα. Βγάλτε από μέσα σας όλο τον θεατρινισμό που μπορείτε να σκαρφιστείτε. Θέλω πάθος, το κοινό διψάει για θέαμα. Έγινα κατανοητός? Ξαναρωτάω, έγινα κατανοητός? Είστε λίγο αργοί, πάμε. Σπιρτάδα. Κατάλαβε. Δεν χάσετε στην αρχή, τι είπατε. Θα σου εξηγήσω και φεύγει. Και μένουν οι τύπισσες πίσω. Και σου λέει: Κοιτάξτε να δείτε, θα πρέπει να βγείτε όταν θα σας καλέσουν. Μην βγείτε από μόνες σας. Και όταν θα σας καλέσουν, θα μπείτε μέσα, θα κάνετε εκεί καμιά τούμπα, θα πείτε κανένα αστείο, κάτι, δεν περνιάζει, κάτι. Να σας δει ο κόσμος, να βαρέσει παλαμά και να κόβουμε εισιτήρια. Εντάξει. Το έχουμε. Ναι. Με το χειρότερο βλέμμα. Αγελάδας που θα μπορούσε να κάνει άνθρωπο. Μανταρίνι θέλετε? Μανταρίνι. Πάρτε ένα μανταρινάκι. Λοιπόν. Αν φάτε, γιατί σας βλέπω λίγο. Το μάτι παίζει. Ναι, παρακαλώ, πείτε μου. Πόσο χρόνο είναι οι κύριες που μας μιλάνε τώρα? Γιατί ξέρεις, αυτή τη στιγμή έχω στο μυαλό μου κλασικό ελληνικό δημόσιο. Ακριβώς. Για κάποιο λόγο. Φαντάσου κλασικό ελληνικό δημόσιο, αλλά τζουβέλα. Αυτό θέλω να πω. Θα ήθελα να πω τέλος πάντων στον Ίκαρο. Παλιά οι ηλιακοί αγώνες είχαν άλλο κύρος. Τώρα είναι όλα για το θέαμα, έχουν χάσει την ιερότητά τους. Δυστυχώς ο Άγιος Αστέριος δεν φαίνεται να το καταλαβαίνει. Όσο εκείνος πασχίζει να διατηρήσει το φως, άλλο τόσο και όλοι οι υπόλοιποι γύρω του πασχίζουν να διατηρήσουν ένα κύρος που έχει προπολού χαθεί. Παναγιώτη, παρακαλώ. Θα έλεγες ότι θα είχε κανένα ζωήφιο μέσα στο κελί? Όσα θες. Από κατσαρίδες, αράχνες, μυρμήγκια μέχρι και γκέκος. Αράχνες δεν είχα το φυλάδιό μου. Ωραία. Υποθέτω θα έχει σε κανένα τοίχο πάνω σε κανένα τέτοιο. Κάνω teleport στον τοίχο και βγάζω από το τσαντάκι μου ένα ντοσιέ που αυτό το ντοσιέ δεν θα έπρεπε να είναι ηλίθια μεγάλο. Και απλώς βουτάω και κλείνω την αράχνη μες στο τετράδιο. Πα! Η αράχνη πλέον είναι ανάμεσα στις σελίδες σου, πατικωμένη για πάντα. Μέλος της συλλογής ζωηφίων και εντόμων της Ελιάνα Στάρφε. Και ξανακατεβαίνω. Nice. Οπότε, καθώς τα λένε όλα αυτά οι τύπισσες,
φεύγουν. Ο Ίκαρος χτυπάει στην πλάτη φιλικά όποιον είναι δίπλα του από τη δεξιά του πλευρά και μουρμουράει καλή επιτυχία σε όλους. Και ξαφνικά σάλπιγγες αρχίζουν ηχούν από μακριά, ήχοι από πουλιά, περιστέρια τα οποία για κάποιο λόγο κάπως τα είχαν εμφανίσει στη μέση του σταδίου της αρένας και απλά τώρα πετάνε προς όλες τις κατευθύνσεις, δημιουργώντας ένα υπέροχο σπέκτακλ από άσπρα πουλιά που πετάνε μέσα σε ροζ ροδοπέταλα που μάλλον είναι από κάποιο είδους ροδακινιά, κερασιά, κάτι τέτοιο, και ακούγεται η φωνή του Δαμών να λέει το εξής: «Κυρίες και κύριοι, αγαπητέ λαέ της Καλιστέρας, η Ενύμφια σας καλωσορίζει για άλλη μία χρονιά στους ηλιακούς αγώνες στο δεύτερο μέρος». Ο κόσμος αρχίζει, χειροκροτάει, παραλυρεί. Από πίσω ακούτε κάποιον να λέει «Κρεμμύδια, σίκα και ξερή καρπή, κρεμμύδια, σίκα και ξερή καρπή». Και άλλοι να λένε «Εγώ» και τα λοιπά. Συνεχίζει ο Δαμών: «Επιτρέψτε μου να σας παρουσιάσω τους 12. Τους 12 ήρωες, τους 12 εκλεκτούς που υπό το φως του ηλίου θα πολεμήσουν για τη δική σας απόλαυση». Και αρχίζει πάλι και χειροκροτάει ο κόσμος και πορώνονται όλοι και εκστασιάζονται. Ακούτε τις πόρτες σιγά σιγά να πέφτουν, έτσι, οι μεταλλικές μπάρες σιγά σιγά χαμηλώνουν και σας χτυπάει το κύμα ζέστης που έρχεται απ' έξω, καθώς η Καλιστέρα είναι μια ηλιόλουστη χώρα, θα λέγαμε με μεσογειακό ελληνικό κλίμα, και μιλάμε και για καλοκαίρι, μέσα καλοκαιριού, οπότε καταλαβαίνετε οι θερμοκρασίες είναι υψηλές, η υγρασία επίσης, όντας και σε λιμάνι. Ο Δαμών συνεχίζει και λέει το εξής: «Λίγοι έχουν καταφέρει να υπεύσουν ένα άλογο τόσο περίτεχνα όσο εκείνος. Δεν σας μιλάω για έναν απλό καβαλάρι. Δεν σας μιλάω για έναν απλό πολεμιστή. Σας μιλάω για τον ήρωα, για την ασπίδα της Ημανθέρας. Υποδεχθείτε στη σκηνή τον Αντικλή». Ο κόσμος παραλυρεί. Αντικλή, πες μας πώς κάνεις την είσοδό σου στην αρένα. Λοιπόν, ο Αντικλής γνωρίζει ότι είναι αρκετά fan favorite στην Καλιστέρα, οπότε δεν έχει πάρα πολύ φλάση είσοδο, γιατί ξέρει ότι θα τον αποθεώσουν. Οπότε μπαίνοντας μέσα, μόλις ανοίγουν οι πόρτες από το κελί μας, έξω τον περίμενε ένα άλογο, ένα άσπρο άλογο, στο οποίο, κρατώντας το από το χαλινάρι, ουσιαστικά κάνουν μια αργή slow-paced είσοδο, κάνοντας μια παύση στην αρχή της αρένας, αφού περιμένει το κοινό να τον αποθεώσει, που και το κάνει, και ανεβαίνει πάνω στο άλογο και με έναν αργό βηματισμό και κοιτώντας το πλήθος πηγαίνει προς το κέντρο. Καθώς λοιπόν βηματίζεις προς το κέντρο, δέχεσαι τα χειροκροτήματα, τις επεφημίες, το κύμα αγάπης που σου δίνει ο κόσμος, ιδιαίτερα από ένα σημείο που βλέπεις ότι κρατάνε ένα πανό, το οποίο γράφει «Οι πολίτες της Ημανθέρας ευχαριστούν». Οπότε καταλαβαίνεις ότι έχει έρθει ο κόσμος που σε λατρεύει, ρε παιδί μου, έχεις ήδη κερδίσει τις εντυπώσεις. Ο Δαμών όμως δεν σε αφήνει να φτάσεις μόνος σου αργά-αργά, καθώς σπέβδει να παρουσιάσει τον επόμενο. Λίγοι εδώ πέρα έχουν καταφέρει δίχως όπλα να πείσουν τους υπόλοιπους να παραιτηθούν. Λίγοι είναι αυτοί που με δύο τους λέξεις καταφέρουν να σου δημιουργήσουν τόσα πολλά υπαρξιακά ερωτήματα που αρχίζεις να αναρωτιέσαι αν είσαι πραγματικά Καλιστεριανός. Ξέρεις, ακούσε κόσμο να ψιθυρίζει με το που είπε κάτι τέτοιο, ότι καλά, ποιος θα έκανε κάτι τέτοιο, τόσο σπουδαίο, τόσο δύσκολο, γιατί η Καλιστέρα είναι στην καρδιά. Λίγοι έχουν τις γνώσεις εκείνου. Λίγοι έρχονται να μας μοιράσουν το φως της γνώσεως όσο ο Ισοκράτης. Ισοκράτη, πώς λέει? Όλος περίεργος, ελάχιστα αιρούμενος από τον αέρα. Προχωράω με τα χέρια σταυρωμένα, τέλος πάντων, και λίγο προς τα κάτω. Όταν φτάνω στο τέλος του διαδρόμου και κοιτάω προς τα πάνω τον κόσμο, βλέπω την αντίδραση του κόσμου, τέλος πάντων. Κουνάω λίγο το κεφάλι μου αποδοκιμαστικά για την κατάδια των αγώνων και πάω να πάρω τη θέση μου.
Φτάνεις λοιπόν στη θέση σου, εισπράττοντας μία μίξη χειροκροτημάτων και παράξενων βλεμμάτων, γιατί τους χαΐπαρε πάρα πολύ ο Δαμών, εσύ φαίνεται να μην τους χαΐπαρεις και δεν ξέρουν πώς να αντιδράσουν και είναι λίγο μπερδεμένοι, οπότε τι θα κάνουμε, ας φάμε λίγα σίκα. Παρ' όλα αυτά φτάνεις εκεί και ο Δαμών συνεχίζει. Μπορεί ο Αντικλής να είναι ο καλύτερος ιππής που έχουμε. Υπάρχει όμως κάποιος, ο οποίος δεν χρειάζεται άλογο για να υπεύσει, γιατί ανήκει στην σπουδαία, την τιμημένη και ιερή φυλή των κεντάβρων της Καλιστέρας. Έχω ανάμεσά μας έναν τοξότη, ο οποίος αν το ήθελε θα μπορούσε να τοξεύσει προς τον ήλιο. Έχω μαζί μας τον Ζέφυρο. Και ακούγοντας το όνομά του ο Ζέφυρος, αρχίζει και καλπάζει με φόρα έξω από την πύλη και κάνει έναν γύρο το στάδιο εκεί πέρα μετά. Και έχω τα χέρια σηκωμένα ψηλά έτσι για να λάβω τις κραυγές του πλήθους και να τους χαϊπάρω όσο μπορώ. Και πάω και σταματάω λίγο με ένα σπινιάρισμα δίπλα στον Αντικλή. Οπότε οι δύο περίπου ιππείς στέκονται σημά ο ένας με τον άλλον και ο Δαμών συνεχίζει λέγοντας: μπορεί οι οπλές του Βαλίου και οι οπλές του Ζέφυρου να μην είναι το πιο σκληρό πράγμα που υπάρχει ανάμεσά μας. Υπάρχει ένα καβούκι, το οποίο έχει δεχθεί τόσα χτυπήματα, αλλά δεν έχει λυγίσει στο ελάχιστο. Υπάρχει ένα αμφίβιο που κραδένει ξύφος καλύτερα από τους μισούς εδώ πέρα που θέλουν να ονομάζονται οπλίτες. Παρακαλώ, υποδεχθείτε στη σκηνή τον Κράτος! Και απλά βλέπετε την τεράστια χελώνα να έχει πιάσει το Great Sword και με τα δύο χέρια, το ένα στη λάβη και το άλλο στην άκρη του ξύφους, και να βγαίνει έξω. Άρα με αργομετρησμό. Ο κόσμος παραλυρεί, καθώς λίγα turtles υπάρχουν στην Καλιστέρα και αυτά τα λίγα μάλιστα που έρχονται έχουν μια πιο μυστικιστική άβρα γύρω τους. Κάποιοι τα θεωρούν ως σοφά ζώα, άλλοι τα θεωρούν ως ιονό. Γενικά χαίρεις μιας ιδιαίτερης αντίδρασης από τον κόσμο, ευχάριστης και θετικής σίγουρα. Δεν είναι όμως απλά ζητοκραυγάσματα, είναι περισσότερο περιέργεια να δουν τι είσαι, τι θα κάνεις τώρα. Και καθώς φτάνεις κι εσύ έτσι με τον αργό σου βηματισμό, ο Δαμών συνεχίζει. Ένας πολεμιστής που μας έρχεται από το βορρά, ένας πολεμιστής που μας έρχεται από την τεχνολογικά ανεπτυγμένη Αλγόρα. Μπορεί η χώρα να είναι ποτισμένη στο δηλητήριο και το φαρμάκι, ο κόσμος να πρέπει να ζει κλεισμένος στα υπόγεια. Εκείνος αντιστάθηκε. Εκείνος διέσχισε τα wastelands, διέσχισε τις ξέρες και ήρθε να ζωγραφίσει τα δέρματά μας. Υποδεχθείτε τον Σφίκα! Λοιπόν, ο Σφίκας θα πιει Ολύμπιο νερό και θα κουμπίσει τον εαυτό του και τραντάζεται. Και είναι σαν να κουβαλάει μηχανάκι. Ένα όρο το μηχανάκι πηγαίνει μέσα, σαν να τασάρει λίγο. Και θα προσπαθήσει να τρομοκρατήσει, να ουρλιάξει τα πλήθη, να κάνει ένα τιμητέσιο μια σαν λιοντάρι. Ένα 18. Βλέπεις ότι ο κόσμος ξεκινάει να χειροκροτά. Με το που μπαίνεις όμως με αυτόν τον τρόπο, ξαφνικά παγώνουνε. Ο κόσμος σε κοιτάει με γουρλωμένα μάτια και είναι σε φάση «Ω, μα τον αστέριο, τι είναι αυτό, βοήθεια! How can this be?» Ένας τόσο βάρβαρος άνδρας είναι ανάμεσά μας. Καθόλου εκλεπτισμένος σαν τον Αντικλή, παρόλα αυτά εντυπωσιασμένοι και μερικοί ακόμα να χειροκροτάνε, σε υποδέχονται μέσα στην αρένα. 2 ακόμα άτομα από την πύλη Α. 2 ακόμη, δεν θα πω σπουδαίοι, θα πω ιδιαίτεροι. Καθώς μία από αυτές φέρει ένα κέρας και ένα άστρο στην ουρά της. Ήθε το άστρο αυτό να είναι εφάμιλο του άστρου της επιτυχίας και να λάμψει αρκετά ώστε να ανάψει εκείνη τον φάρο. Υποδεχθείτε την Ελιάνα! Λοιπόν, για μισό δευτερόλεπτο τίποτα. Μετά ως κατά.
That's my cue. Φύγε σου κάνει. Ψιλοτρέχω λίγο προς την αρχή της πόρτας και με το που φτάσω στην πόρτα θα κάνω teleport πάνω, οπότε ξαφανίζομαι από εκεί που με εμφανίζομαι κάπου στον αέρα γύρω στα 15 feet τέτοιο, σε ένα καπνό από glitter. Μετά θα ανοίξω τα φτερά μου, θα πετάξω άλλα 30 feet ψηλά, από το πουθενά θα εμφανιστεί ένα greatsword το οποίο εμφανίζεται στην ουρά μου και θα κάνω free fall με το greatsword στο πάτωμα. Ο κόσμος παραλυρεί σε αυτό το θέαμα, εκστασιασμένοι και ενθουσιασμένοι, χειροκροτάνε, σφυρίζουν, επεφημούν, πετάνε τα σίκα τους στον αέρα και τα ξαναπιάνουν, μερικοί από αυτούς πετάνε και τα κρεμμύδια, άλλοι τα τρώνε στο κεφάλι, ένας πανζουρλισμός, ο κόσμος σε λατρεύει, ο κόσμος σε αποθεώνει και καθώς προσγειώνεσαι, ο Δαμών λέει και τώρα ο άνδρας που δεν ξέρει πότε να τα παρατήσει. Ο άνδρας που δεν λέει να καταλάβει ότι η δόξα δεν είναι παντοτινή και πολλές φορές τη χάνουμε. Υποδεχτείτε τον Ίκαρο. Και απλά ο Ίκαρος βλέπετε ότι εμφανίζεται μέσα από την πύλη με αρκετά ταπεινό τρόπο, περπατάει το δόρυ στο χέρι, ο κόσμος είναι παγωμένος, ακούγονται μερικά μερικοί πετάνε σίκα κάτω στην αρένα κτλ. Ο Ίκαρος όμως περπατάει με περηφάνεια, το κεφάλι ψηλά και έρχεται και στέκεται δίπλα στην Ελιάνα και με ένα μεγάλο κρότο η σιδεριά της πρώτης πύλης που ήσασταν εσείς κλείνει. Και τώρα πάμε στην δεύτερη πύλη. Οι υπόλοιποι 6 διαγωνιζόμενοι. Η πύλη ανοίγει και ο Δαμών λέει: λίγοι μπορούν να κλείσουν τα μάτια τους στην αδικία, αλλά λίγοι μπορούν να τη διακρίνουν αληθινά. Ένας άνδρας ο οποίος ταξίδευσε από την Grave March, κρατώντας μόνο το σφυρί του και φέροντας το πιστό του κοράκι, έτοιμος να παλέψει χωρίς. Παρακαλώ, υποδεχτείτε τον Aegon! Και βλέπετε ότι ανοίγει η πύλη και μπαίνει ένας λευκός tiefling άντρας, ο οποίος τα μάτια του τα έχει καλυμμένα από ένα blindfold. Στον ώμο του πετάει ένα κοράκι και στο χέρι του κρατάει ένα warhammer. Πλησιάζει ταπεινά, μπορεί να μην βλέπει αλλά φαίνεται να ξέρει που πηγαίνει και έρχεται και στέκεται δίπλα σας, δεχόμενος τα χειροκροτήματα του κόσμου. Τώρα... DM, τον ξέρω τον άνθρωπο, τον έχω πετύχει καθόλου στην Grave March. Ρίξε μου ένα D100 και πες μου πάνω ή κάτω. Βασικά περίμενε. Θα το ρίξω εγώ και πες μου εσύ πάνω ή κάτω. Κάτω. Τέλεια, γιατί έφερα 3. Ο συγκεκριμένος ανήκει σε μια οργάνωση που λέγονται Hollow Hunters. Στην Grave March αυτή η οργάνωση είχε τον ρόλο να κυνηγάει Hollows που υπάρχουν κατά κόρον εκεί, να τα περιορίζει και να κρατάει τις πόλεις ασφαλείς και καθαρές. Δεν είχες δει ιδιαίτερα τη συμπεριφορά του, απλά τον είχες πετύχει μια φορά, ξέρω εγώ, τον θυμάσαι σε κάποια πόλη και τον είχες δει να στέκεται. Δεν ξέρεις πώς είναι σαν χαρακτήρας, παρόλα αυτά σου είναι οικείος. Δεν ήταν από τους διεφθαρμένους που είχαμε σκοτώσει. Όχι, δεν φαίνεται να είναι από αυτούς. Οπότε, έρχεται, στέκεται δίπλα σου και συνεχίζουν. Μανταρίνι. Και λέει: και τώρα ένας δικός μας χετοφόρος Λέονιν, ο οποίος ταξίδεψε μακριά μέχρι την Κοιόζουμα γιατί πίστευε πως το φως του ηλίου μας δεν είναι αρκετό για να τον διαφωτίσει και τώρα επέστρεψε με τους δικούς τους τρόπους να μας πει πως είναι να είσαι σοφός. Υποδεχτείτε αυτό το θαραλέο Λέονιν, ένα χειροκρότημα, αν θέλετε, για τον Ρακάρ. Και εκείνη την ώρα βλέπετε να μπαίνει στοικά ένας Λέονιν Monk. Φοράει ρούχα που παραπέμπουν στην Κοιόζουμα, έχει μια ηρεμία, μια γαλήνη στο βλέμμα του, ταπεινά, έχει τα χέρια του πιασμένα μπροστά του, έρχεται και στέκεται δίπλα σας. Και τώρα, υποδεχθείτε τον άντρα, του οποίου η γενναιότητα, η λύσα και η μανία είναι 100 φορές μεγαλύτερη από το ύψος του. Υποδεχθείτε τον φόβο και τον τρόμο της Grave March. Τον πολεμιστή Ζακ Πιέρ! Ο κόσμος γυρνάει και κοιτάει με στόμφο προς την είσοδο. Βλέπετε μια τεράστια σκιά να πλησιάζει, η οποία καθώς έρχεται μικραίνει και μικραίνει και μικραίνει και μικραίνει
μέχρι μπροστά σας εμφανίζεται ένας γνώμος υπότης με ένα κονικό καπέλο που κρατάει ένα dagger που δίπλα του μοιάζει με sword sword. Εκείνη τη στιγμή μια παράξενη κότα έρχεται και προσγειώνεται μπροστά του, την οποία την καβαλάει και εκείνη πηδάει στον αέρα, μεταμορφώνεται σε ένα πλάσμα που μοιάζει με κοτόπουλο που έχει πρόσωπο λύκου και έρχεται και προσγειώνεται δίπλα σας. Και τώρα τις δύο πιο ενδιαφέρουσες φυσιογνωμίες τις άφησα για το τέλος. Βλέπετε, δύο άνδρες θα διαγωνιστούν για το ποιος έχει το καλύτερο στυλ, για το ποιος έχει καλύτερη παρουσία. Τι θα κερδίσει, το ξύφος ή ο χορός? Για να το κρίνετε εσείς αυτό. Παρακαλώ, υποδεχθείτε τον Don Diego de la Gato! Και εκείνη την ώρα ο κόσμος ουρλιάζει, χαρές, πώς το λένε, πανηγύρια. Βλέπετε ότι υπάρχουν κάτι πειρατές πάνω στις κερκίδες οι οποίοι αρχίζουν και τραγουδάνε, πώς το λένε, σε συνσάντι το όνομα του καπετάνιου τους μάλλον. Καθώς ένας ταμπάξι με γυαλιά, κόκκινο παλτό καπετάνιου και ένα μεγάλο κάτλας εμφανίζεται με πάρα πολύ στυλ και στόχο, περπατώντας σαν το Conor McGregor όταν έμπαινε στο UFC. Φαίνεται να παίζει με το κοινό, κάνει νοήματα από εδώ και από εκεί. Ο κόσμος παραλυρεί στην εμφάνισή του. Έρχεται και στέκεται δίπλα σας κάνοντας μια σβούρα και μια τύπου Michael Jackson φιγούρα. Και εκείνη την ώρα λέει: είναι αστείο που ο Don Diego de la Gato αποφάσισε να κοροϊδέψει τον αντίπαλό του έτσι, μιας και ο πραγματικός χορευτής δεν έχει κάνει ακόμα την εμφάνισή του. Παρακαλώ, υποδεχθείτε το νούμερο 1 άστρο των Βάλτων, τον Croque Monsieur the Glamigator. Και εκείνη την ώρα, ροζ πέταλα, μάλλον τα ίδια που είχαν και από πριν στην παραγωγή, πετάγονται σε όλη τη σκηνή, μουσική αρχίζει να παίζει και τρέχοντας εμφανίζεται ένας ανθρωπόμορφος κροκόδιλος, ο οποίος φοράει μια ροζ καμπαρτίνα, πουά φούξια παντελόνι και γυαλιά καρδούλες, μπαίνει μέσα χορεύοντας σαν break dancer, ο οποίος όμως έχει πάρα πολύ flat κεφάλι και μουσούδα, οπότε είναι λίγο πιο εύκολο να βάλει το κεφάλι κάτω και να γυρίζει γύρω και με ένα stage slide έρχεται και κάθεται δίπλα σας. Ο κόσμος έχει πλέον μπροστά του όλους τους διαγωνιζόμενους και κρέμονται από τα χείλη του Δαμών για να ακούσουν την πρώτη δοκιμασία σας. Και εδώ ολοκληρώνεται το πρώτο μέρος του επικού one-shot της Καλιστέρας. Ελπίζουμε να σας άρεσε και εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το δεύτερο μέρος. Καλή συνέχεια!